ερασιτεχνών. Επαναλήπτης φωνής SG1 Μπράβο. Θέση Kilo Mike 18 X-Ray Μπράβο. Κύριε για παίζουμε με τα 10 περνάω. Περνάς Δημήτρη, περνάς άψογα, έτσι, εγώ είμαι με 20 τώρα, περνάς άψογα Δημήτρη. Βέβαια επικρατεί και ένα καιρικό αποσία από παρατηρώ από το πρωί εδώ, αλλά εντάξει, περνάς με το 100% χωρίς κανένα πρόβλημα Δημήτρη. Είσαι στο τέλος, την άκου μου γύρισες, δεν ξέρω ποιος πατάει, δεν ξέρω αν υπάρχει διακόπτης. Και είναι ρε, καλά είσαι. Εκτός ήμουν εγώ, τώρα ήρθα και το βάρα λίγο εδώ να δω, λέω είναι κανένα. Και τυχαία σε άκουσα. Τυχαία σε άκουσα. Τι κάνει. Τι ώρα έχεις η κόρη σας, βρέχει ρε καθόλου. Δημήτρη, ο καιρός αλλάζει, έτσι, αλλάζει συνέχεια. Προχτές είχαμε μια χαλαζόπτωση εδώ προς το ζωγραφείο στην περιοχή του Αποστόλη, κιλο ΑΑ, εμάς μας πήρε λίγο. Εχθές είχε ρίξει πάγο το βράδυ, σήμερα τον συνέφιασε, ξαστερώνει, συνεφιάζει, έχει λίγο ψυχρούλα, έτσι, έχει λίγο ψυχρούλα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν κατέβασες ισχύ τώρα, περνάς με λίγο φύσμα, έτσι είναι λίγο χαμηλή η διαμόρφωσή σου. Δεν ξέρω πώς περνάω κι εγώ, έχω βάλει 20 βάτ εδώ για να είναι πιο άνετα. Και παίζουμε και εσύ τα νέα σου εκεί. Εγώ είμαι στην άδεια ακόμα Δημήτρη. Τετάρτη θα πάω εκεί για επαναξέταση και τα λοιπά και θα δούμε τι μελιγενέστε, έτσι. Φάγαμε ένα μήνα φίλε, φάγαμε ένα μήνα. Λοιπόν, κατά τα άλλα